Θα σε χορέψω. Όχι. Λοιπόν, έγιναν εκδηλώσεις τις προηγούμενες ημέρες, πάρα πολλές εκδηλώσεις στο Δήμο του Περιστερίου, γιατί είχαν την ετήσια εβδομάδα δημιουργίας και τέχνης. Εμείς αυτά δεν τα προλαβαίνουμε, δεν τα ζούμε δυστυχώς. Θα ζουν όμως πάρα πολλοί, εκατοντάδες πολίτες. Χιλιάδες, σου λέει. Χιλιάδες άνθρωποι. Ίσως, ναι, χιλιάδες άνθρωποι. Οι οποίοι συμμετέχουν σε χορό, είτε αυτός είναι ελληνικός, είτε είναι μοντέρνος, είτε είναι κλασικός, είτε είναι οτιδήποτε. Εκθέσεις, εικαστικά. Σε εκθέσεις, σε αγκιοπλαστική που λέγαμε καλή ώρα που λέγαμε πριν για την Σκόπελο, για παράδειγμα. Βέβαια. Αλλά και. Χορό, φλαμέγκο. Φλαμέγκο. Ναι, ορίστε. Λοιπόν, έχουμε την κυρία Δήμητρα Κασκάνη. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Τι κάνετε? Καλά, μια χαρά. Είναι δασκάλα και χορού φλαμέγκο και χορογράφος. Επιμελήθηκε αυτές τις εκδηλώσεις στο Δήμο, τα λέω σωστά, στο Δήμο Περιστερίου. Τα λέτε σωστά, στο πλαίσιο του φλαμέγκο, στα φλαμέγκο μαθήματα. Είμαι χορογράφος και διδάσκω φλαμέγκο στα εργαστήρια. Υπάρχει κόσμος πολύς που το ακούει, το παρακολουθεί. Το φλαμέγκο. Ναι. Η Ελλάδα είναι μια χώρα που έχει αρκετό κόσμο που αγαπά το φλαμέγκο. Από πάντα. Είμαστε στην ίδια γραμμή της Μεσογείου. Αυτό με έχει εντυπωσιάσει, γιατί είχα πάει κάποια φορά στο Λυκαβητό πριν από χρόνια και έβλεπα τον κόσμο, ο οποίος όχι μόνο παρακολουθούσε, δεν παρακολουθούσε παθητικά, σαν να συμμετείχε, σαν να το ζούσε, σαν να τον ένωνε κάτι με αυτό. Επειδή είμαστε μεσογειακός λαός γι' αυτό. Είμαστε ακριβώς στην ίδια γραμμή της Μεσογείου, οπότε ναι, κάτι κάνει μέσα μας. Υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος που αγαπά το φλαμέγκο. Και αρκετοί οι οποίοι χορεύουν φλαμέγκο, κάνουν μαθήματα. Είναι δύσκολο. Θέλει λίγη προσπάθεια. Θέλει πάθος καταρχήν, εγώ νομίζω ότι θέλει και πάθος. Αρκεί να το θέλουμε. Αν το θέλουμε, το κάνουμε. Πάντως θέλει ο κόσμος, γιατί ας πούμε τώρα ερχόμενη εγώ εδώ στην Αγία Παρασκευή, είδα κόσμο που χόρευε στην πλατεία, κάνανε μαθήματα. Στην πλατεία της Αγίας Παρασκευής. Δεν το πίστευα. Είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι οκτωνωτικό. Καταρχήν, φαντάζομαι ότι κάνει καλό και στην ψυχολογία μας. Τι ηλικίες, ας πούμε, συμμετείχαν? Δεν έχουμε όριο στο φλαμέγκο στις ηλικίες και είναι από τις τέχνες χορού που δεν έχουν κανένα ηλικιακό όριο και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Έχουμε από παιδάκια 4-5 ετών έως. Α, ναι. Ναι. Και τι εκφράζει το φλαμέγκο? Εντάξει, το φλαμέγκο εκφράζει έναν πολιτισμό πολύ σημαντικό. Εκφράζει την ψυχή μας, είναι τρόπος ζωής, είναι ένας πολύ σημαντικός τρόπος έκφρασης. Ναι. Είναι ένα μεγαλείο συναισθημάτων το οποίο βγαίνει. Είναι, και αυτό το είχα απορία και με την ευκαιρία να σας ρωτήσω, είναι μόνο πόνος, δηλαδή η εικόνα που έχουμε οι περισσότεροι, κυρίως από ταινίες, σειρές, τηλεοπτικές κτλ, είναι ότι βγάζουν πόνο. Αλλά έχω καταλάβει ότι δεν είναι μόνο αυτό, είναι και η χαρά της ζωής. Είναι πολλά πράγματα μαζί ταυτόχρονα στο φλαμέγκο μέσα. Ίσως και αυτά όλα μας αγγίζουν και ως Έλληνες. Είναι αλήθεια? Είναι αλήθεια. Είναι όλα αυτά μαζί, τα συναισθήματα. Ακόμα και σε μια χορογραφία μπορείτε να δείτε μια πολύ μεγάλη αναλλαγή συναισθημάτων και ακουστικά με τη μουσική και με το χορό και με τον τρόπο έκφρασης των χορευτών. Άλλωστε αναπτύχθηκε στα κατώτερα στρώματα της Ανδαλουσίας, οπότε όλος αυτός ο πόνος και όλος αυτός ο μόχθος και όλη αυτή η ένταση βγήκε στην τέχνη αυτή. Έχετε ταξιδέψει? Έχετε πάει? Πηγαίνω πολύ συχνά. ναι. Και εκεί τι είναι, εκεί το έχουν στην καθημερινότητά τους το φλαμέγκο ή το έχουν όπως έχουμε εμείς, τρώμε, πίνουμε και μετά το ρίχνουμε στο χορό, δηλαδή αυτοί ρίχνουν ένα φλαμέγκο και να το πω... Έτσι κάνουν? Όχι. Είναι σε πιο ακαδημαϊκό επίπεδο. Δηλαδή μελετάνε, δεν είναι πάρα πολύ Ισπανοί. Όπως για παράδειγμα εδώ έχουμε τους ελληνικούς παραδοσιακούς χορούς, όπου είναι εντός εισαγωγικών υποχρεωτικό στα σχολεία. Είναι πιο οικείο. Υπάρχουν άτομα τα οποία πηγαίνουν επί τούτου σε σχολές, μαθαίνουν. Πέραν τώρα από τις οικογένειες της φλαμέγκο της Ανδαλουσίας, που έχει πάει από γενιά σε γενιά αυτό. Όλοι οι υπόλοιποι μελετάνε κανονικά, σε σχολές. Μου είχε πει ένας παππούς, μου το είχε πει, ο οποίος ήταν από τον Πόντο. Λέει, κάνουν κάποιες φιγούρες και συζητάγαμε για το χορό, γιατί ο Ποντιακός θεωρείται από τους πιο εντυπωσιακούς χορούς, εν πάση περιπτώσει, και από τους πιο λεβέντικους, πώς μαθαίνουμε να λέμε. Λέει, και αυτοί οι Ισπανοί έχουν κάτι χειρονομίες που κάνουν, μοιάζουν με τις δικές μας. Ποιες είναι οι ρίζες του φλαμέγκο?
Έχουμε πάρα πολλά κοινά στοιχεία η ελληνική τέχνη μαζί με την ισπανική, με το φλαμέγκο. Το φλαμέγκο έχει ρίζες, θα έλεγα, σχεδόν από παντού, από όλο τον κόσμο. Έχει από την ελληνική μουσική, έχει από τη ρωμαϊκή, έχει από Μαυριτανία, από Ινδούς οι οποίοι έφυγαν καραβάνια και κατέβηκαν και ανέβηκαν μετά στην Ανδαλουσία. Οπότε ναι, έχουμε πολλά κοινά στοιχεία και με τον Πόντο και με την Κρήτη, το φλαμέγκο. Και με την Κρήτη. Φοβερό. Το βλέπεις. Φοβερό. Είναι φοβερό. Ναι. Μου το έλεγε ένας παππούς και έλεγε κάνουν οι ίδιες κινήσεις. Μήπως έχουμε τίποτα και κοινές ρίζες. Εντάξει, νομίζω ότι είμαστε και εκφραστικοί πάρα πολύ ως λαοί. Ακριβώς αυτό. Είναι με... Έντονοι. Ναι, αυτό το πράγμα Ναι. το εκφράζουμε. Είναι καθηλωτικός χορός, η αλήθεια είναι. Γιατί εμένα μου είχε τύχει να γίνεται αφήγηση και χορός ταυτόχρονα που είχα πάει σε μια εκδήλωση και είχα μείνει με το στόμα ανοιχτό, δεν το πίστευα. Και αυτές οι φωνές δηλαδή που... Και είναι καλό το ότι επί της ουσίας δεν χρειάζεται και πάρα πολλά μουσικά όργανα. Δηλαδή με μία απλή κιθάρα και ίσως και τις καστανιέτες, που μπορεί να έχει ο χορευτής, είναι πολύ εύκολο να εκφράσεις πάρα πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Είναι αυτό. Και πώς κάποιοι αποφάσισαν να ασχοληθούν με αυτόν τον χορό, γιατί δεν προτίμησαν, ξέρω εγώ, κάτι άλλο μοντέρνο ή το ταγκό για παράδειγμα ή άλλους ξένους χορούς. Πώς έρχονται και... Τώρα μου κάνει μεγάλη εντύπωση δημότες στο Περιστέρι, από όλες τις ηλικίες μάλιστα λέτε, να ασχοληθούν με το φλαμέγκο. Είναι πολύ σημαντικό το ότι πάρα πολλοί άνθρωποι διαφορετικών ηλικιών, αυτό που λέτε και διαφορετικών επαγγελμάτων, βρίσκουν κάτι στο φλαμέγκο που τους κάνει να το παρακολουθήσουν. Τους αρέσει αυτή η μοναχικότητα, αυτή η αυτονομία που έχει. Δεν χρειάζεσαι κάποιο ντουέτο, χορεύεις μόνος σου, μόνη σου. Οπότε βρίσκουν εκεί κάτι και τους αρέσει όλη αυτή η δυναμικότητα που βγάζει, αυτός ο δυναμισμός, αυτή η ένταση και όλα αυτά τα συναισθήματα. Ναι. Παρότι εμείς είμαστε το ακουμπιόμαστε, θέλουμε να ακουμπιόμαστε, για να το πω έτσι πολύ απλά. Το φλαμέγκο μπορεί να είναι και κατάλοιπο. Δεν ξέρω, αυξήθηκαν μετά την πανδημία όσοι γραφόντουσαν για φλαμέγκο. Γιατί ακόμα βλέπω ότι κρατάνε τις αποστάσεις οι άνθρωποι μεταξύ τους. Άκουσα στο μοναχικό και λες, εντάξει, μπορεί να είναι αυτή η επιλογή, ως μοναχικό. Έχει να κάνει με την τέχνη και με όλο αυτό, όχι. Όλοι μαζί είμαστε στο φλαμέγκο. Χορεύει ο χορευτής μόνος του, αλλά χωρίς τον κιθαρίστα, χωρίς τον τραγουδιστή, δεν πάει κάπου. Και είναι σημαντικό αυτό το ότι συναντιόνται τρεις τέχνες στο φλαμέγκο, η μουσική, ο χορός και το τραγούδι, και γίνονται ένα, και αυτό είναι το μεγαλείο του. Μετά την πανδημία γενικότερα βλέπω μεγάλη προθυμία των ανθρώπων να βρουν τον εαυτό τους μέσα από μια τέχνη και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Χάσανε τα ζύγια τους που λέμε, ας πούμε, και εκείνη την περίοδο με την απομόνωση και τα λοιπά και επειδή χάσανε την κοινωνικότητα, ψάχνουν να βρουν πάλι τα πατήματά τους, αυτό καταλαβαίνω. Ναι, ισχύει αυτό που λέτε. Βλέπω μεγάλη διάθεση των ανθρώπων να έρχονται στο φλαμέγκο, και σε όλες τις τέχνες, αλλά και το φλαμέγκο εγώ μπορώ να μιλήσω, και είναι πολύ όμορφο αυτό. Είναι πολύ όμορφο να αναγνωρίζουν στοιχεία του εαυτού τους, να βρουν τρόπο έκφρασης οι άνθρωποι. Ωραίο. Είναι εντυπωσιακό και δεν μου πήγαινε και το μυαλό ότι τόσοι πολλοί άνθρωποι, εντάξει, καταλάβαινα ότι παρακολουθούν. Το να συμμετέχουν μου κάνει εντύπωση. Το να παρακολουθούν, γιατί το έχω δει, σας έλεγα νωρίτερα, στο Λυκαβητό για παράδειγμα, που έχουν γίνει τέτοιες παραστάσεις, αλλά ακόμα και νομίζω και στο Μέγαρο Μουσικής έχουν γίνει, αλλά να συμμετέχουν οι ίδιοι, να μαθαίνουν, να μπαίνουν σε αυτό το πράγμα είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο. Έχει συγκεκριμένα πατήματα, έχει... Τι είναι? Θέλει λίγη κατάσταση καλή. Όχι, θέλει λίγη υπομονή από τον μαθητή. Το έχουμε. Μπορείτε να έρθετε. Από τους δασκάλους χρειάζεται υπομονή, φαντάζομαι. Όχι, ο δάσκαλος έχει όβια υπομονή. Εντάξει, το θέμα είναι ο μαθητής να έχει θέληση. Όχι, αξίζει να το δοκιμάσετε. Υπάρχουν και στάρ. Μπαίνουν ιδέες τώρα. Όχι. Υπάρχουν στάρ που έχουν βγει, δηλαδή που έχουν ξεχωρίσει στο φλαμέγκο, επικές μορφές, και άντρες και γυναίκες. Εσείς ποιους ξεχωρίζετε από τους Ισπανούς? Εντάξει, προσωπικά δική μου αγαπημένη είναι η Εύα Γερμπαμπουένα, που για μένα είναι μια χορεύτρια μύθος.
Από γυναίκες, ο Αντώνιο Κανάλης από άντρες χορευτές, η Άννα Μοράλης πιο σύγχρονη. Εσείς μάλλον θα λέγατε κάποιον άλλον που είναι λίγο πιο... Όχι. Εγώ δεν λέω κάποιο συγκεκριμένο. Απλά θέλω να σας ακούσω, γιατί ξέρω ότι έχουν έρθει και στην Ελλάδα κάποιοι. Και έχουν, δηλαδή, και στο Ηρώδειο και έχουν αποθεωθεί. Και έχουν φανατικό κοινό, δηλαδή. Έχουν έρθει, έρχονται στις σχολές μας για σεμινάρια πάρα πολύ. Δηλαδή, όσοι έχουμε σχολές, διοργανώνουμε σεμινάρια, καλώντας χορευτές, βεληνικούς από την Ισπανία, και είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί έρχονται σε επαφή οι μαθητές, οι χορευτές, οι ανερχόμενοι με τόσο σημαντικά ονόματα. Στα εργαστήρια του Δήμου Περιστερίου πληρώνεις? Πληρώνεις μια πάρα πολύ μικρή συνδρομή, αναλόγως με κάποια κριτήρια που πρέπει να πληρούνται. Είναι πολύ σημαντικό, η αλήθεια είναι, γιατί ο κύριος Παχατουρίδης, το Περιστέρι γενικά, είναι από τους πρώτους δήμους που... Και από τους μεγαλύτερους δήμους. Ο δεύτερος μεγαλύτερος, τρίτος. Ναι. Που έχει βάλει τον κόσμο σε όλη αυτή τη δικασία των τεχνών. Αγαπά πολύ τις τέχνες. Είναι πάνω από 3.000-3.500 νομίζω εγγεγραμμένα άτομα τα οποία ασχολούνται με εργαστήρια καλλιτεχνικά. Είναι πολύ... σημαντικό, είναι πάρα πολύ σημαντικό και είναι και... Εμένα μου αρέσει, είναι ελπιδοφόρο. Είναι ωραίο πράγμα να βρίσκεις τρόπο να εκφράζεσαι και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι πολύ όμορφο. Θα πάμε. Ελάτε. Ψήνομαι, σου λέω. Γι' αυτό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια σας ευχόμαστε. Και θα μείνουμε